Θα σας πω ορισμένα στοιχειότητα. Λοιπόν και τις σπουδαίους ποιητές. Όταν διαβάζω Μαγιακόφσκι, γίνομαι πένθυμο φορτίο πάνω στη ράχη των αστών και αγέρας καθαρός της εργατιάς. Όταν διαβάζω Ηλίτη, γίνομαι θάλασσα πλατιά, ανάσα του Αιγαίου μακρινή και νότα μαγική του λυρισμού. Όταν διαβάζω Καβάφη, γίνομαι όραμα κρυφού του μυστικού θειάσου και ταξιδιώτης Οδυσσέας της μακρινής Ιθάκης. Όταν διαβάζω εφημερίδα, βλέπω αγρότες του Πολωνακίου να κάνουν βόλτα με τα τζιπ τα αγροτικά. Και όταν διαβάζω τη ζωή μου, βλέπω αγρότες ήμουνα κι εγώ, χωρίς να έχω τζιπ αγροτικό. Και να σας πω και ένα ακόμα, αν μου δίνετε την ευκαιρία, σας παρακαλώ, είναι η ταυτότητά μου. Είμαι ο γιος μιας μάνας απλής και στους βάλτους έχω μεγαλώσει. Και είναι η ψυχή μου τόσο αγνή, γιατί είναι θρεμμένη με καμπίσιες εμποδιές των άγριων οδηγιών. Και είναι τα χέρια μου τόσο σκληρά, ανθρώπινα όμως, γιατί είναι ψημένα στο ήλιο του κάμπου. Και είναι η φωνή μου τόσο τραχιά, αθάνατη όμως, γιατί ο θάνατος πρωτότυπος δεν είναι, ενώ η φωνή μου πρωτοτυπία έχει. Ένα ακόμα τον επίλογο. Τελειώνω με ένα ακόμα για να μην σας κουράσω περισσότερο. Ο επίλογος. Τα λόγια μου παγώνουν πριν βγουν από το στόμα. Και εγώ τη σκέψη μου αποκράζουν ακόμα που πλέγεται στο νου. Και την καρδιά μου που χτυπάει σαν ρολόι ξεχασμένο από τους κουφούς και θλιβερούς ακροατές. Ίσως μια μέρα, ξεφυρίζοντας σελίδες, ιστορικοί μελετητές να την ακούσουν και να φωνάξουν δυνατά τι όμορφο που ήταν το χθες με εκείνα τα υπέροχα τα λόγια που έλεγαν οι ποιητές. Τι ηρωνία, πριν από το θάνατο θνητή στο καταφύγιό μας, μετά το θάνατο αθάνατη στο φέρετρό μας και η οδός με το όνομά μας καταγράφεται στην πόλη, που λίγο ως πολύ την έχουν ξεχασμένη όλοι. Σας ευχαριστώ. Μπράβο!